είναι απεγνωσμένοι, δεν ξέρουν τι να κάνουν, από ό,τι κατάλαβα. Ο Κώστας, εντάξει, ο Κώστας δεν είναι, μου λέει, είναι πιο δυνατός άνθρωπος, μου λέει, πιο... είναι μέσα στο πράγμα που τα ξέρει αυτά πώς γίνονται. Αλλά εγώ, μου λέει, έχω σοκαριστεί με αυτό, μου λέει, που έγινε. Δεν το περίμενε κανένας να πουληθεί τελευταία στιγμή, να πουληθεί. Τι να πουληθεί? Να το πουλήσαμε. Έτσι. Τι πιστεύεις αυτό, κύριε? Δεν είναι αυτό το πήρα. Όχι, δεν είναι λέω εγώ τα πήρα. Επειδή αυτά που μπορεί να βγάλει το παιδί μου είναι πολύ περισσότερα. Όχι, όχι, ούτε αυτό εννοώ ότι θα βγάλει το παιδί μου. Δεν εννοώ αυτό. Εγώ εννοώ ότι θα φτιάξει το κόσμο. Τι έγινε, εσύ τι πιστεύεις ότι έγινε? Ο κόσμος δεν μπορεί παρά να φτιαχτεί ότι θα βγάλει το κόσμο. Δεν μπορεί να φτιαχτεί με τον ηγέτη. Αλλά θα ξεκαθαρίσουμε. Ο κόσμος εξορισμού κοιτάει το συναγό σου, δεν κοιτάει το ίσο. Έτσι, είναι η φύση, ειδικά στην κοινωνία του κόσμου, να κοιτάξει τη στραβή κατάσταση. Και όχι Ο κόσμος δεν διαθέτει. έτσι, σου λέω ότι ο κόσμος θα πει ότι κάτι πέφτει. Κάτι πέφτει. Αυτό και μόνο ήταν η ώρα. Το κάτι πέφτει δεν σημαίνει όχι διαφάνεια, όχι ειλικρίνεια, όχι καθαρές διαδικασίες. Απλώς το έχω πει. Εσύ τι πιστεύεις? Τι έγινε? Εγώ προσωπικά δεν έχω άποψη να πιστέψω. Προσωπικά δεν πιστεύω ότι έκανε κάποιο παιχνίδι ο Πανιάρης Ηλίας. Δεν νομίζω. Ούτε και πιστεύω κάτι δεν πιστεύω απλώς ότι ο Πανιάρης Ηλίας όφιλα αυτά τα θέματα να τα έχει δηλωμένα πολύ πριν την ώρα λήξης του διαδοτικού του συνταγματικού. Επίσης κάθε διάρκεια θα ήταν κινημένα. Και αν δεν ήταν κινημένα, αυτό πιστεύω ότι θα μπορούσα να το πω εγώ, ας πούμε, αν μιλούσαμε σε ένα σοβαρό επίπεδο και σε ένα ντόπιο. Είσαι ικανός να διευθυντήσεις κάτι, πρέπει να είσαι έτοιμος στην ώρα σου πολύ πριν να κάνεις τους άλλους. Αν δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, δεν το κάνεις αυτό. Αυτά είναι. Δεν φτάνει να ξεκαθαρίσουμε τα